και η ανάσα καθώς επικράτησε της Καλονής με 1-3 εκτός έδρας. Οι Θεσσαλονικείς άνοιξαν το σκορ στο 7ο λεπτό με τον Κλάους Αφανασιάδη έπειτα από πάσα του Γκάρι Ροντρίγκεζ, ενώ οι γήπεδουχοι καταφέραν να ισοφαρίσουν με εύστοχη εκτέλεση πέναλτι του Μανούσου στο 41ο λεπτό. Το πέναλτι κέρδισε ο Μπαργκάν στο δεύτερο ημίχρονο και κόντρα στην ροή του αγώνα ο ΠΑΟΚ κατάφερε να πετύχει και δεύτερο γκολ με τον ίδιο παίκτη. Ο Μακ μπήκε στην περιοχή, γύρισε την μπάλα και ο Κλάους, προκενής εστίας, την έσπρωξε στα δίχτυα για το 1-2. Λίγο πριν το τέλος του μάτς ο ΠΑΟΚ πέτυχε και τρίτο γκολ με τον Μιστακίδη, καθώς ο Ροντρίγκεζ πέρασε τους πάντες πλάσαρε, ο Αναστασιάδης απομακρύνε εκεί που βρισκόταν ο Μιστακίδης, ο οποίος κρέμασε τον αντίπαλο γκολκίπερ για το τελικό 1-3 του ΠΑΟΚ. Να σημειωθεί ότι στο 93ο λεπτό ο Κεϊτά δέχτηκε την δεύτερη κίτρινη από τον διαιτητή της αναμέτρησης έπειτα από ένα σκληρό μαρκάρισμα στον Κωνσταντινίδη και αποβλήθηκε. Με την νίκη του αυτή, ο ΠΑΟΚ έπιασε στην τέταρτη θέση τον Παναθηναϊκός, ο οποίος αν του αφαιρεθούν οι 3 βαθμοί για όσα συνέβησαν πριν τον ντέρμπι με τον Ολυμπιακό θα είναι ουσιαστικά στην ίδια βαθμολογική θέση με τον δικέφαλο του Βορρά.